Πώς κάθω. Α, το σκόσκε. Το ζεστάνατε, τι έχετε κάνει. Είναι Να θερμοκέφαλο. βγάλω γυαλί ή να αφήσω γυαλί. Εξάρτητα, βλέπεις. Πώς δεν. Ναι, φέρε λίγο τη φούντα από εδώ. Έτσι, μπράβο. Από όλους εμάς Σαν μικρό. και όλους εσάς, Έτοιμο. από όλους εμάς στο τμήμα μπάσκετμπολ του Κεραυνού Αγίου Παύλου. Δεν κοιτάς ψηλά, τι κοιτάς. Κατ. Τώρα είμαι οκ. Ναι, όντως. Φαίνεται ο κεραυνός. Ναι. Λέω. Ναι, λες. Από όλους εμάς στο τμήμα μπάσκετμπολ του Κεραυνού Αγίου Παύλου. Ευτυχισμένο 2025. Ευτυχισμένο το 2025. Ευτυχισμένο 2025. Αυτό να ξέρεις υπάρχει. Πάντα θα υπάρχει.